Το Ραφαήλ Καλυβιώτη. Ραφαήλ, καλησπέρα. Newsfire.gr. Τι κάνεις? Καλησπέρα Σοφία, πώς είσαι? Το μελέτησες την συμφωνία? Τη συμφωνία δεν υπάρχει τώρα αυτή τη στιγμή ακριβώς συμφωνία για να μπορέσουμε να πούμε... Το Δούνε και Λαβίν, το πέρα δόφερ. Ναι, τα έχω δει αυτά τα οποία έχουν διακηρυχθεί. Ναι. Εντάξει, είναι μια πορεία η οποία δείχνει πως πάμε στην αρχή, είμαστε προς την αρχή μιας διευθέτησης. Ναι. Και αυτό γίνεται και για τους εξής λόγους. Αν θυμάσαι καλά, στις 10 Νοεμβρίου είχε σκάσει ένα μεγάλο σκάνδαλο για τον Ζελένσκι, ναι, το οποίο τον εμπλέκει σε μια συστάδα... Ναι. Στη σκάνδαλο για τη διαφθορά γενικότερα. Για διαφθορά, ναι, και εμπλέκει και στελέχη νυν και πρώην της κυβέρνησής του. Ωραία. Όπου θεωρείται ότι έχουν φαγωθεί πάρα πολλά εκατομμύρια, που είναι ενεργειακό το σκάνδαλο. Αυτό, ναι, λοιπόν έχει οδηγήσει σε μια μεγάλη πίεση το Ζελένσκι αυτή τη στιγμή, διότι υπάρχουν και μέλη της ίδιας της κυβέρνησης που θεωρούν ότι αν δεν προχωρήσει σε κάποιο είδους λύση για το Ουκρανικό και για τον Ουκρανικό πόλεμο, τον απειλούν ακόμα και να τον ρίξουν. Αυτό λοιπόν οδηγεί το Ζελένσκι και μια πρωτοφανή πίεση, και το μόνο το αποκούμπι αυτή τη στιγμή είναι οι Ευρωπαίοι. Και οι Ευρωπαίοι, όχι όλοι οι Ευρωπαίοι, μιλούμε για τη Συμμαχία των Προθήμων. Να πούμε καλησπέρα και στον Ανδρέα. Καλησπέρα σε όλους. Λοιπόν. Μιλούμε λοιπόν για τη Συμμαχία των Προθήμων. Άρα αυτή τη στιγμή λοιπόν βρίσκεται σε μια σχετικά δύσκολη θέση. Φαίνεται ότι το σχέδιο αυτό είναι μια πρώτη βάση διαπραγμάτευσης. Δεν είναι δηλαδή τελεσίγραφο το οποίο δίνεται από τον Τραμπ, και το γεγονός ότι είπε πως δεν θα συναντηθώ με κανέναν από τους δύο εάν δεν έχουμε κάνει μια σοβαρή πρόοδο, σημαίνει ότι πιέζει την κατάσταση σε μεγαλύτερο βαθμό, και αυτό πραγματικά δίνει και στις δύο πλευρές ένα χρονοδιάγραμμα. Διότι από τη μία πλευρά ο Ζελένσκι, όπως είπαμε, έχει το ζήτημα των σκανδάλων που τον πιέζουν. Από την άλλη όμως και η Ρωσία, και το αναφέρουν και πολλοί Ρώσοι αναλυτές αυτό, δεν θέλει άλλο να πέσει εξαιτίας των κυρώσεων που ενδιαμέσως έχουν επιβληθεί από τις ΗΠΑ, δεν θέλει να πάει περισσότερο προς την Κίνα. Από τα σημεία λοιπόν του σχεδίου, εδώ πέρα πρέπει να πούμε ποια είναι τα δύσκολα για την Ουκρανία. Το πρώτο είναι, που είναι δύσκολο, η απέτηση παράδοσης των οχυρών πόλεων του Ντομπάς, για τις οποίες κακώς έχουν χάσει προφανώς χιλιάδες Ουκρανοί τη ζωή τους. Απλά είναι κάτι το οποίο είναι πολύ συναισθηματικά δύσκολο για τους Ουκρανούς, αλλά ακόμα και για τους πολεμιστές, που όταν θα έρθει η ώρα κάποια στιγμή, που ελπιστούμε να είναι όσο πιο γρήγορα για να μην χαθούν άλλες ανθρώπινες ζωές, οι στρατιώτες που έχουν πολεμήσει, μια τέτοια λύση όπου θα παραδίδεται πόλεις οι οποίες είναι σημαντικές στον Ντομπάς, δηλαδή σχεδόν το σύνολό του, θα οδηγήσει σε μια πολύ δύσκολη κατάσταση στην Ουκρανία την επόμενη μέρα. Το δεύτερο, το οποίο έχει σημασία και χάνει η Ουκρανία, είναι ο περιορισμός στο μέγεθος του Ουκρανικού στρατού. Η Ευρώπη ανταπάντησε, δηλαδή η Αμερική πρότεινε περί των 600.000 στρατιωτών, η Ευρώπη ανταπάντησε 800.000, αλλά αυτό φαίνεται ότι είναι υποδιαπραγμάτευση. Και όσον αφορά το ζήτημα της αμνηστίας, το οποίο οι πολλοί Ουκρανοί δεν τον θέλουν, αλλά εδώ υπάρχει μια απλή εξίσωση σε όλα αυτά τα πράγματα. Οι πόλεμοι δεν τελειώνουν επειδή κάποιος το θέλει. Οι πόλεμοι τελειώνουν είτε με την νίκη της μίας πλευράς, και εφόσον η Ουκρανία δεν μπορεί να νικήσει τη Ρωσία, δεν μπορεί να μην υπάρχει αμνηστία, αμνίστευση Ρώσων στρατιωτών και ούτω καθεξής, ή του Πούτιν ή οποιοδήποτε άλλο θεωρούν ότι πρέπει να τεθεί υπόλογος, ας πούμε, ως εγκληματίας πολέμου κτλ. Από την άλλη πλευρά, το σχέδιο αυτό επιβεβαιώνει την κυριαρχία της Ουκρανίας, προβλέπει εγγύησης ασφαλείας για την Ουκρανία με αμερικανική υποστήριξη, και προβλέπει και την ανοικοδόμηση της Ουκρανίας.
Επομένως, είναι ένα σχέδιο το οποίο θυμίζει σε κάποιο βαθμό το σχέδιο του Τραμπ για τη Γάζα, με φυσικά διαφοροποίηση, διότι είναι μια διαφορετική κατάσταση, αλλά έχει πολλές δυσκολίες. Οι Ευρωπαίοι έχουν θέσει κόκκινες γραμμές. Η Ursula von der Leyen είπε ότι τα σύνορα της Ουκρανίας δεν μπορούν να αλλάξουν με τη βία, ότι ως κυρίαρχο έθνος δεν μπορεί να υπάρξουν περιορισμοί στις ένοπλες δυνάμεις της Ουκρανίας, και αυτό το οποίο φαίνεται είναι ότι οι κύριες διαφορές μεταξύ της αμερικανικής πρότασης και της ευρωπαϊκής αντιπρότασης είναι ότι η αμερικανική πρόταση αναγνώριζε de facto Λουγκάνσκ, Ντονέτσκ και Κριμαία ως ρωσικά εδάφη και κάνει πάγωμα στις περιοχές μεταξύ Χερσόνας και Ζαπορίζια, και η Ευρώπη λέει ότι η Ουκρανία δεν θα ανακτήσει τα εδάφη με στρατιωτικά μέσα, αλλά απ' την άλλη αφήνει ενδεχόμενο διαπραγματεύσεων και ανταλλαγών. Όσον αφορά το ζήτημα του ΝΑΤΟ, η Αμερική απαγορεύει την ένταξη της Ουκρανίας στο ΝΑΤΟ. Η Ευρώπη όμως λέει ότι αυτό θα εξαρτηθεί από τη συνένεση των μελών του ΝΑΤΟ, το οποίο εντάξει είναι άλλα λόγια να αγαπιόμαστε, διότι αν η Αμερική δεν θέλει δεν υπάρχει περίπτωση, αλλά θέλει να το αφήσει αόριστο μήπως και η Ουκρανία ενταχθεί στο ΝΑΤΟ στο μέλλον. Όμως αυτό δείχνει ότι οι Ευρωπαίοι δεν αντιλαμβάνονται την ουσία για τη Ρωσία, η οποία είναι φυσικά και τα εδάφη της Ουκρανίας συγκεκριμένα που έχουν σπάνιες γέες και διάφορα άλλες πρώτες ύλες τις οποίες θέλουν οι Ρώσοι, γιατί δεν μπορούμε να τα βγάλουμε αυτά και να κρυβόμαστε πίσω από το δάχτυλό μας, αλλά απ' την άλλη είναι όντως αληθές ότι στο βασικό επιχείρημα της Ρωσίας είναι ότι δεν θέλει να δεχθεί άλλη επέκταση του ΝΑΤΟ προς Ανατολάς. Και οι Ευρωπαίοι, είναι το μεγάλο εγκάθι δηλαδή, εντάξει. Ναι, οι Ευρωπαίοι συνεχίζουν και το ανασύρουν, το οποίο δεν κάνει καλό στη διαπραγμάτευση. Ωραία. Δηλαδή είναι λάθος αυτό. Και οι εκλογές, τελευταίο. Ναι, οι εκλογές. Η Αμερική θέλει να γίνουν εντός 100 ημερών, άρα να φύγει ο Ζελένσκι επί της ουσίας, και η Ευρώπη το αφήνει ανοιχτό. Αυτό δεν είναι αυτονόητο ότι πρέπει να φύγει ο Ζελένσκι. Εντάξει, θεωρητικά είναι αυτονόητο, αλλά ο Ζελένσκι πιέζει για το πώς θα φύγει. Γιατί φαντάζομαι ότι θέλει να έχει κάποιες εγγύησεις ότι δεν θα περάσει την επόμενη μέρα, ξέρω εγώ, στρατοδικείο, δεν θα περάσει διάφορες άλλες διαδικασίες περίεργες. Ναι, νομίζω ότι αυτό το έχει συζητήσει. Λοιπόν, Αντρέα, να περάσουμε σε σένα. Όμως, εγώ θέλω να ξεκινήσω, και επειδή ξέρω ότι ασχολείσαι με το περιστατικό που έγινε στη Ρόδο. Κοιτάξτε, είναι ένα τραγικό περιστατικό. Ό,τι ξέρουμε από πληροφορίες, ήταν σε μια άσκηση το παιδί, έγινε αυτή η έκρηξη. Μέχρι πριν βγω, παρακολουθούσα και την πορεία του άλλου παιδιού. Δεν ξέρω αν. Είναι σε κρίσιμη κατάσταση. Κρίσιμη κατάσταση. Μάλιστα, κηρύχθηκε τρίμερο πένθος. Και θα πρέπει, όταν λαμβάνουν χώρα ασκήσεις, και ειδικά με παιδιά τα οποία είναι μικρές ηλικίες, 18 χρόνια και 19, να υπάρχουν όλες οι κατάλληλες συνθήκες ασφαλείας. Θα δούμε τι έχει συμβεί. Δεν θέλω να πάρω θέση. Απλά συλληπιτήρια. Όχι, αλλά πρέπει να. Απλά ακόμα και ο πατέρας του 19χρονου είπε το αυτονόητο, ότι ήταν πάρα πολύ χαρούμενος, λέει, που θα συμμετείχε στη συγκεκριμένη άσκηση. Και εγώ, λέει, θέλω να μάθω ακριβώς τι έγινε. Νομίζω το ακριβώς τι έγινε είναι. Εντάξει, είναι αυτονόητο. Θα γίνει έρευνα τις επόμενες μέρες και θα μάθουμε. Πάντως είναι ένα τραγικό περιστατικό, έτσι. Θέλω να σχολιάσω ένα λεπτό και λιγότερο για το Ουκρανικό. Να το πάρω από εκεί που το άφησε ο Ραφαήλ για τον Ζελένσκι. Είπαν οι Ουκρανοί στους Αμερικανούς, αυτό διάβαζα πριν από λίγο σε κάποια αμερικανικά μέσα, ότι πρέπει λίγο να πέσει αυτή η πίεση και η επιθετική πολιτική των ΗΠΑ για το Ουκρανικό. Ναι, πλέον οι Ουκρανοί έχουν στρογγυλέψει τις θέσεις τους. Στην αρχή έλεγαν δεν πρόκειται να το αποδεχτούμε. Μετά ο κ. Ζελένσκι είπε ότι όχι, το συζητάμε, γιατί πολύ απλά πήγε ο Υπουργός Στρατού των ΗΠΑ στην Ουκρανία και του είπε: κοίταξε να δεις, εάν δεν υπογράψεις. Ήδη οι Ρώσοι κάνουν πάρα πολλές επιθέσεις σε πάρα πολλά σημεία στην Ουκρανία. Ναι, δεν χάνεις πολλά εδάφη, αλλά και δεν κερδίζεις. Και το επόμενο διάστημα θα είναι ακόμα δυσκολότερο για σένα. Άρα η τώρα τη συμφωνία, η οποία είναι ό,τι καλύτερο μπορούμε να σου δώσουμε και συνεχεία το βλέπουμε. Τι θέλω να πω όμως, είπαν οι Ουκρανοί στους Αμερικανούς το εξής, ότι δεν μπορούν να υπογράψουν αυτή την συμφωνία των 28 σημείων, την αρχική συμφωνία, διότι υπάρχει και εσωτερική πίεση. Αντιλαμβάνεστε τι μπορεί να συμβεί την επόμενη μέρα στην Ουκρανία.
Και είπαν οι Ουκρανοί στους Αμερικανούς ότι υπάρχει και το πρόβλημα και ορατό ενός εμφυλίου πολέμου στην Ουκρανία με αυτή τη συμφωνία. Αυτό ήθελα να πω. Πάντως, όπως και να έχει, η Ουκρανία δεν έχει πολλές επιλογές αυτή τη στιγμή. Οι Αμερικανοί είπαν take it or leave it, διότι είναι πολύ ξεκάθαρη η στάση της Ουάσιγκτον. Δεν θα σας παραχωρήσουμε, αυτό είναι το διαπραγματευτικό χαρτί της Αμερικής. Δεν θα σας δώσουμε άλλα οπλικά συστήματα το επόμενο χρονικό διάστημα, γιατί ξέρετε πάρα πολύ καλά, δίνουν τοποθεσίες του ρωσικού στρατού οι Αμερικανοί στους Ουκρανούς και είναι έτσι πιο εύκολες επιθέσεις. Οπότε θεωρώ πως δεν έχει πάρα πολλές επιλογές αυτή τη στιγμή η Ουκρανία. Τώρα, να σχολιάσω κάτι άλλο πολύ σημαντικό, δεν ξέρω αν θα μου κάνετε αυτή την ερώτηση. Είχαμε σήμερα μια συμφωνία ανάμεσα σε Κύπρο και Λίβανο για την ΑΟΣ. Τώρα πάμε σε αυτό το θέμα, το οποίο είναι εξίσου σημαντικό, γιατί παρακολούθησα και πριν από λίγο την ομιλία του Προέδρου της Κυπριακής Δημοκρατίας. Είναι πολύ σημαντική συμφωνία, διότι όπως λέμε και εμείς, γράφουμε σήμερα στο direct τους, με αυτόν τον τρόπο βυθίζει η Κύπρος την γαλάζια πατρίδα. Για ποιο λόγο το λέμε αυτό? Διότι τα τελευταία χρόνια η Τουρκία είχε πιάσει βουλευτές του Λιβάνου. Είχαμε και τις σχέσεις της Τουρκίας με την Hezbollah. Μην ξεχνάτε, ο Νασράλα, λίγο πριν τον σκοτώσουν οι Ισραηλοί, έλεγε ότι μπορεί να χτυπήσουμε και την Κύπρο. Λοιπόν, πίεζαν Τούρκοι βουλευτές στον Λίβανο και κάποιους βουλευτές του Λιβάνου για να μην συμφωνήσουν, να μην επικυρώσουν τη συμφωνία Κύπρου-Λιβάνου. Ναι. Λοιπόν, αυτό που έγινε σήμερα είναι πάρα πολύ σημαντικό, γιατί ήδη έχουμε τις ενεργειακές συμφωνίες του ελληνισμού με τις ΗΠΑ, με το Ισραήλ και του καθεξής. Είναι μια σημαντική συμφωνία, διότι πέραν της συζητήσεως που έγινε και για την ηλεκτρική διασύνδεση ανάμεσα σε Κύπρο και Λίβανο, συζητήθηκε κάτι άλλο πολύ σημαντικό. Οι δύο χώρες, Κύπρος και Λίβανος, θέλουν να προσεγγίσουν τη Συρία. Δεν ξέρω αν είναι εύκολο, γιατί ξέρουμε τις σχέσεις Τζολάνι με Ερντογάν, αλλά να προσεγγίσουν τη Συρία για να υπάρχει και μία ΑΟΣ ανάμεσα σε Κύπρο-Λίβανο με τη Συρία. Θέλω να πω το εξής αυτή τη στιγμή, ότι ο Τζολάνι μέχρι πριν ένα χρόνο είχε μαζί του την Τουρκία και την έχει ακόμα, αλλά πλέον έχει και άλλους συμμάχους. Έχει Σαουδική Αραβία, έχει Κατάρ, έχει ΗΠΑ, συνομιλεί και με άλλους. Και από ό,τι διαβάζω και έχω κάποιες πληροφορίες, θα υπάρχει το επόμενο χρονικό διάστημα συζήτηση για ΑΟΣ με τη Συρία. Δεν λέω ότι είναι εύκολο, πάντως ξεκινάει μια συζήτηση. Γιατί το λέω αυτό? Γιατί όταν ξεκίνησε η προέλαση του Τζολάνι και πήρε τη Δαμασκό, αμέσως οι Τούρκοι έλεγαν το εξής: τώρα είναι ευκαιρία να κάνουμε κοινή ΑΟΣ με τη Συρία. Και ακόμα δεν βλέπουμε κοινή ΑΟΣ. Και διαβάζω μάλιστα στον τουρκικό τύπο το εξής: ότι με αυτή την κίνηση σήμερα της Κυπριακής Δημοκρατίας η Τουρκία ητάται ενεργειακά στην ευρύτερη περιοχή. Μια άλλη σημαντική πληροφορία που θέλω να δώσω από τα Ισραηλινά μέσα είναι η εξής. Μίλησαν σήμερα Έλληνες αξιωματούχοι στο κανάλι 12 του Ισραήλ, το μεγαλύτερο τηλεοπτικό δίκτυο του Ισραήλ, και είπαν ότι πλέον θα δούμε το επόμενο χρονικό διάστημα μια πολύ σημαντική συμφωνία ανάμεσα σε Ελλάδα και Ισραήλ. Και για να το προχωρήσω εγώ, θα έχουμε μια πολύ σημαντική συμφωνία σε αμυντικούς εξοπλισμούς. Και είπαν επίσης οι Ισραηλινοί ότι πλέον έχουμε μια συμμαχία με την Ελλάδα και με την Κύπρο. Γι' αυτό το λόγο ενισχύουμε την Ελλάδα και την Κύπρο, για να απαντήσουμε στις τουρκικές προκλήσεις. Πολύ σημαντικό αυτό. Και κάτι άλλο επίσης, ένας Ισραηλινός υπουργός, ο κύριος Τσικλή, είπε πριν λίγες ημέρες, ο υπουργός Διασποράς του Ισραήλ, ότι πρέπει να κλείσουν τα προξενία της Τουρκίας σε Ιερουσαλήμ και σε Τελ-Αβίβ, διότι οι Τούρκοι με αυτόν τον τρόπο χρηματοδοτούν και ενισχύουν τρομοκρατικές οργανώσεις εντός του Ισραήλ, και ότι πρέπει επίσης να διώξουν οι Ισραηλινοί διάφορες τουρκικές ΜΚΟ, οι οποίες έχουν στενή συνεργασία και συγγένεια με την οικογένεια Ερντογάν. Οπότε, όπως βλέπετε, η σύγκρουση Τουρκίας-Ισραήλ καθημερινώς. Λοιπόν, Ραφαήλ, δεν ξέρω αν θέλεις να κάνεις κάποιο σχόλιο και για τα δύο θέματα που ανέδειξε ο Ανδρέας. Υπάρχουν κάποια γεγονότα τα οποία, αν τα συνθέσει μαζί κανείς ένα ενιαίο παζλ, βλέπει ότι φέρνουν την Τουρκία αυτή τη στιγμή σε δύσκολη θέση. Εμείς μπορεί να λέμε ότι η Τουρκία παίζει με όλους τους παίκτες, αλλά το γεγονός είναι ότι η Τουρκία με αυτή τη στάση της επιτίδιας ουδετερότητας, επειδή είναι μια εξωτερική πολιτική την οποία την εφαρμόζει πάρα πολλά χρόνια, πλέον δεν είναι απρόβλεπτη, όσο και αν φαίνεται αυτό περίεργο. Δηλαδή, το γεγονός ότι η Τουρκία μπορεί και παίζει με διαφορετικούς παίκτες πλέον έχει αναλυθεί από διαφορετικές χώρες και γνωρίζουν πώς να την αντιμετωπίσουν. Ένα από λοιπόν τα σημαντικά στοιχεία είναι το εξής, ότι η Ρωσία σε ένα μεγάλο βαθμό στο ζήτημα της Ουκρανίας θέλει να φτάσει σταδιακά σε ένα τέλος, εφόσον βέβαια καταλάβει κάποια εδάφη
τα οποία θεωρεί ότι ακόμα πρέπει να καταληφθούν, καθώς ανησυχεί με την επέκταση της επιρροής της Τουρκίας στη νότια περιφέρεια της Ρωσίας μέσω του διαδρόμου TR-IPP, ο οποίος είναι ένας εμπορικός διάδρομος που θεωρεί ότι πιέζει πάρα πολύ τη Ρωσία. Το δεύτερο, το οποίο είναι σημαντικό γεγονός, είναι αυτό που είπε ο Ανδρέας, το γεγονός δηλαδή ότι η Κύπρος και ο Λίβανος υπέγραψαν αποκλειστική οικονομική ζώνη χωρίς να περάσει από το Κοινοβούλιο, και αυτό όντως είναι ένα πλήγμα για τη γαλάζια πατρίδα. Μετά, το τρίτο γεγονός, το οποίο έχει σημασία και φέρνει την Τουρκία σε δύσκολη θέση, είναι ότι προχωρά αυτό που λέμε λέγεται ο σιδηρόδρομος της ειρήνης, δηλαδή Railway of Peace, που είναι ένας σιδηρόδρομος που περνάει από τη Σαουδική Αραβία και στα Ηνωμένα Αραβικά Εμιράτα και το Ισραήλ, και αυτός ο διάδρομος είναι προέκταση του IMEC, και αυτό είναι ένα πλήγμα για την Τουρκία, η οποία ήθελε μια διαφορετική κατεύθυνση στο διάδρομο και μάλιστα έχει συμμαχίσει και με τη Γαλλία. Γι' αυτό ήθελε να περάσει μέσα από τη Συρία. Σε αυτό λοιπόν το πλαίσιο υπήρξε μια περίπτωση, το οποίο ήταν σαν σκοπευτικό θρίλερ μεταξύ Τουρκίας και Ηνωμένων Αραβικών Εμιράτων, όπου έγιναν κάποιες συλλήψεις στην Τουρκία μελών των Ηνωμένων Αραβικών Εμιράτων, ότι θεωρούσαν ότι κατασκόπευαν και για στρατιωτικούς λόγους και για εξοπλιστικά προγράμματα, αλλά θεωρείται ότι συμπίπτει χρονικά με την αναθέρμανση του σχεδίου Peace Route, στο οποίο, όπως είπαμε, μπλέκονται και τα Ηνωμένα Αραβικά Εμιράτα, και όλα αυτά μαζί, εάν κάποιος τα συνθέσει μαζί με το γεγονός ότι ο Ντόναλντ Τραμπ έθεσε την μουσουλμανική αδελφότητα όχι εν συνόλο, αλλά συγκεκριμένα παραρτήματα της μουσουλμανικής αδελφότητας ως τρομοκρατική οργάνωση, και μέσα σε αυτά φαίνεται ότι το πρώτο προς εξέταση είναι το παράρτημα αυτό των αδελφών μουσουλμάνων που λειτουργεί στην Αίγυπτο, και αυτό είναι ένα choking point, ένα σημείο διαπραγμάτευσης και πίεσης που ασκεί ο Ερντογάν στο Σίσι στην Αίγυπτο. Αυτό λοιπόν, όλα αν τα συνθέσει κανείς μαζί, απομειώνουν τον ρόλο της Τουρκίας, και αυτό που λέμε φέρνουν την Τουρκία ίσα βάρκα ίσα νερά σταδιακά, διότι είχε απλώσει πάρα πολύ τα πόδια της. Λοιπόν, εγώ να σας ευχαριστήσω. 10 θέλω μόνο. Πρώτον, υπάρχει αντίδραση του Ισραήλ για τη μουσουλμανική αδελφότητα, γιατί δεν υπάρχει στο έγγραφο, θα δούμε βέβαια στο μέλλον, τα παρακάτω της μουσουλμανικής αδελφότητας στην Τουρκία και στο Κατάρ. Πρώτον. Δεύτερον, βλέπω στον τουρκικό τύπο τις τελευταίες μέρες να υπερασπίζονται τις επιθετικές δηλώσεις της κυρίας Ζαχάροβα κατά της Ελλάδας. Ναι. Και μάλιστα βλέπω πάρα πολλούς αναλυτές Τούρκους να λένε ότι σε περίπτωση κρίσης Ελλάδος-Τουρκίας, οι Ρώσοι θα σας βοηθήσουν και το καθεξής. Βλέπουμε να υπάρχει μια κοινή γραμμή Τουρκίας-Ρωσίας. Και κάτι άλλο τελευταίο, γιατί με αφορά και εμένα αυτό, και θα το πω, θα καταλάβετε τι εννοώ. Είχαμε μια έκθεση των υπηρεσιών προχθές της Ινδίας, των μυστικών υπηρεσιών και 2 ειδικά δημοσιεύματα για τις σχέσεις Τουρκίας πακιστανικών τρομοκρατικών οργανώσεων και πώς η Τουρκία θέλει να αποσταθεροποιήσει την Ινδία με διάφορες οργανώσεις εντός Ινδίας. Και υπάρχει και αναφορά και στο όνομά μου μέσα σε αυτή την έκθεση, με διάφορες εκθέσεις που έκανα και διάφορα στοιχεία που έχω μαζέψει το τελευταίο χρονικό διάστημα. Τα χρησιμοποίησα αυτά οι Ινδοί, τα στοιχεία που έχω, πώς εμπλέκεται η Τουρκία, πώς μετέφερε τζιχαντιστές από τη Συρία στο Κασμίρ, πώς η Τουρκία θέλει να αποσταθεροποιήσει την Ινδία και πώς η Τουρκία εμπλέκεται σε επιθέσεις κατά του Νέου Δελχή το προηγούμενο χρονικό διάστημα. Είναι σημαντικά όλα αυτά για την Ινδία και Ισραήλ μαζί με ελληνισμό, όπως έχουμε πει. Είμαστε μεγάλοι σύμμαχοι και απαντάμε στον άξονα του κακού στην Τουρκία. Ωραία, πολύ σημαντικό όπως ανέφερες, και επίσης συγχαρητήρια για την προσπάθεια την οποία κάνεις, για την έρευνα που κάνεις και την στοιχεία που περιλαμβάνονται μέσα στην συγκεκριμένη έρευνα. Λοιπόν, Ραφαήλ, εγώ να σε ευχαριστήσω. Newsfire.gr, κυρίες και κύριοι. Ανδρέα, να ευχαριστήσω και εσένα. Directus.gr. Να είστε καλά, ανανεώνουμε το ραντεβού μας για την επόμενη Τετάρτη.